Γεια παιδιά, στην η Βόλη και το σημερινό μας βίντεο θα σας δείξω ένα φόρμα που μου αρέσει πολύ, που θέλω να πάρω, αλλά κάνει 152 και 133. Ωραία, πήρα αυτό εδώ, γιατί μου άρεσε πολύ. Να το, ωραία. Ούψ. Και τώρα πάμε στο shop να σας δείξω ποιο θέλω να πάρω, αλλά δεν μπορώ. Αν μπορείτε να μου κάνετε αυτό το φόρμα που θα σας δείξω τώρα, δεν είναι εδώ, δώρο. Αν μπορείτε, δεν σας πιέζω αλήθεια, γιατί αυτό μου αρέσει πάρα πολύ επειδή αγαπάω τα Χριστούγεννα. Και μισό λεπτό να δω. Ναι. Μάλλον αφήστε το. Γίνεται στο Will Candy, το έχει ακόμα, γιατί εγώ πήγα από τον κατάλογο και το είδα και μ' άρεσε. Και για να δούμε που είναι το Will Candy. Αχ, τι φύγει. Εδώ ήταν από τα πρώτα μαγαζιά που είχε το Stardoll, γι' αυτό έχει τόσες πολλές σελίδες. Δεν το βλέπω. Μάλλον θα είναι σπάνιο, οπότε ναι. Αυτό είναι ωραίο μπουφανάκι να το συνδυάσεις με... Όχι, πολύ χοντρό, πολύ. Με αυτό για να δω. Μπορείς να το ναι, με αυτό μπορείς, αλλά εγώ δεν έχω 13 χρυσά. Ωραία, αυτά ήταν για σήμερα για μένα. Θέλω να σας πω ότι δεν είναι δίκιο που για παράδειγμα στη Lily Power, στην Dezula Power και στην Δήμητρα Ομιτζή να δίνουν δώρα επειδή κάνουν ωραία βίντεο. Και εγώ κάνω ωραία βίντεο, αλλά δεν μου έχουν κάνει ούτε ένα. Γιατί νομίζουν ότι μόνο αυτές πρέπει να είναι καλές. Τουλάχιστον ένα κεκάκι μπορούν να κάνουν σε αυτές τις καινούριες που κάνουν τα βίντεο. Εγώ είμαι καινούργια στα βίντεο. Εντάξει, είναι λίγο άδικο. Τώρα θα πάμε στο... Φυσικά θα βάλω μουσική και θα δείτε λίγο πώς έχω βαφτεί, τι έχω βάλει, άμα θέλετε να μοιάσετε σε μένα. Άμα θέλετε, δεν έχω κανένα πρόβλημα. Λοιπόν, περιμένετε. Και θα σας δείξω και τα άλλα μου πράγματα. Γεια παιδιά!